Χαίρετε. Πάρα πολλοί από εσάς μου ζητάτε να μιλήσουμε αναλυτικά για τα εργαλεία του Τόρνου. Οπότε θα το κάνουμε, τουλάχιστον για τα βασικά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ξεχοντριστήρι ή roughing gouge. Το ξεχοντριστήρι χρησιμοποιείται στα αρχικά στάδια της δουλειάς, κυρίως για να αφαιρέσουμε το περισσότερο υλικό και να κάνουμε το αντικείμενό μας κυλινδρικό. Χρησιμοποιείται κυρίως όταν έχουμε να κάνουμε spindle turning, δηλαδή τόρνευση με τα νερά του ξύλου παράλληλα με τον άξονα περιστροφής. Πάμε όμως πρώτα να το ακονίσουμε. Αν έχετε απλά δίδυμο τροχό, θα χρειαστείτε απλά μια πλατφόρμα που να μπορεί να αλλάζει γωνία. Είτε έτοιμη, είτε να τη φτιάξετε εσείς. Πρώτα θα πρέπει να βρούμε τη γωνία που κόβει. Θα σημειώσουμε με ένα μαρκαδόρο όλη εδώ την κόψη. Και τώρα για να βρούμε ακριβώς τη γωνία, θα αλλάξουμε τη γωνία της πλατφόρμας και θα κουνήσουμε λίγο τον τροχό. Θέλουμε να κόβει σε όλο το μήκος της κόψης. Τότε έχουμε τη σωστή γωνία. Αφού το βρούμε αυτό, κάνουμε αυτή την κίνηση. Για να ακονιστεί όλη η κόψη. Βέβαια, επειδή ο τροχός είναι γρήγορος, βουτάμε το εργαλείο μας συχνά στο νερό για να μην μας το κάψει. Και προσέχουμε φυσικά να μην το παρακάνουμε, γιατί ο τροχός τρώει πάρα πολύ υλικό. Πάμε όμως να το ακονίσουμε στο Tormek. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το εργαλείο για το roughing gouge. Πάμε. Όπως τα κάναμε και με τον τροχό, πρέπει πρώτα να βρούμε τη σωστή γωνία. Εδώ είμαστε καλά. Μας τρώει όλη την κόψη. Πάμε να κλειδώσουμε. Τώρα, κρατάμε κόντρα εδώ και γυρίζουμε πάλι. Πάμε. Βλέπετε ότι σιγά σιγά φέρει υλικό. Μόλις βγάλει τον εθέρα, δηλαδή το γρέζι από πάνω, πάμε στο δέρμα για να το γυαλίσουμε. Και πάμε να αφαιρέσουμε και τον εθέρα εδώ. Το εργαλείο μας είναι έτοιμο. Πάμε τώρα να ξεχονδρίσουμε ένα κομμάτι. Τσεκάρω ότι δεν βρίσκει το ξύλο επάνω στο tool rest. Μπορώ να βάζω το χέρι μου σαν προφυλακτήρα για να μην μου έρχονται τα ροκανίδια στο πρόσωπο. Δηλαδή, επίσης καλό είναι να το ακουμπάω το εργαλείο στο σώμα μου και να κουνιέμαι ολόκληρος, όχι έτσι με το εργαλείο, αλλά με όλο το σώμα μου. Βλέπετε ότι όσο στρογγυλεύει το πράγμα, τόσο πιο ωραίο ροκανίδι μου πετάει. Και εννοείται μπορώ να δουλεύω και τη μία πλευρά και την άλλη για να το δουλεύω πιο πολλή ώρα χωρίς να χρειάζεται ακόνισμα πάλι. Ένα πράγμα που ισχύει σχεδόν για όλα τα εργαλεία του Τόρνου είναι ότι κόβει όταν καβαλάμε την κόψη του. Δηλαδή, δεν κόβει, κάποια στιγμή αρχίζει και κόβει.
Επίσης γενικά το δουλεύουμε στα πλάγια, είτε από εδώ είτε από εδώ. Δεν το πολύ δουλεύουμε στο κέντρο. Όταν το κομμάτι είναι ξεχοντρισμένο, δηλαδή είναι κυλινδρικό γύρω-γύρω, αν την ώρα που γυρίζει βάλουμε το εργαλείο πάνω, δεν χοροπηδάει. Για να δούμε. Βλέπετε εδώ στην άκρη, δεν το έχω πάρει καλά και χοροπηδάει. Εδώ είμαι εντάξει. Αν και γενικά κάπου εδώ θα το αφήναμε τώρα το spindle gouge και θα πηγαίναμε σε άλλο εργαλείο. Όμως παρόλα αυτά μπορεί να κάνει και κάποιες ελαφρές καμπύλες. Προσοχή, την ώρα που το στρίβω για να κάνω την καμπύλη, αν μου βρει όπως πάω έτσι πάνω από τη μέση, θα έχω πιάσιμο. Δηλαδή το σωστό είναι αυτό. Και επίσης τώρα εδώ δεν θα πάω έτσι, θα πάω μία από τη μία, μία από την άλλη. Μία από τη μία, μία από την άλλη. Και θα το σκάψω σιγά σιγά. Και είμαστε μια χαρά. Αν και οι περισσότεροι από εμάς δεν χρειάζεται να δουλεύουμε γρήγορα, γιατί όσο πιο γρήγορα δουλεύουμε τόσο αυξάνονται οι πιθανότητες ατυχήματος. Παρ' όλα αυτά, αν θέλουμε να δουλέψουμε και να ξεχοντρήσουμε πολύ γρήγορα, όταν έχουμε φτάσει στο στάδιο που είναι ήδη κυλινδρικό το αντικείμενο, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Κάνουμε βαθιά σκαψίματα για να αφαιρέσουμε γρήγορα υλικό και μετά κάνουμε ένα χαλαρό πάσο για να τα φέρουμε πρόσωπο. Αυτά παιδιά για το ξεχοντριστήρι. Ελπίζω να τα καλύψαμε όλα. Αν εσείς κάνετε κάποια άλλη χρήση ή έχετε κάποια άλλη μέθοδο, αφήστε και κανένα comment από κάτω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.